λείπει κάτι από αυτό το μέρος. Είναι μάλιστα ένα από τα αγαπημένα μου. Κάθε φορά που σχεδιάζω ένα ταξίδι, σκέφτομαι πώς θα γνωρίσω και θα απολαύσω τον προορισμό μου. Πρώτα θα εντοπίσω τα σημεία και τις διαδρομές και φεύγοντας ξεκινάει η συλλογή των εμπειριών. Αυτή τη φορά θα ταξιδέψουμε μαζί σε μία από τις πιο ενδιαφέρουσες κατά τη γνώμη μου περιοχές της Πελοποννήσου. Εκεί οι εναλλαγές και κυρίως οι αντιθέσεις των τοπίων της την καθιστούν ένα προορισμό που σίγουρα θα πρέπει να επισκεφτείτε. Έχοντας προσθέσει αρκετές πινέζες στο χάρτη μας, ξεκινήσαμε από τη Χαλκίδα με προορισμό για ακόμα μία φορά την Πελοπόννησο. Εκεί μας περίμενε ένα από τα πιο δημοφιλή τουριστικά χωριά στην Αρκαδία, ένα χωριό που συνδυάζει ιστορία, παράδοση και γαστρονομία. Αν και η απόσταση που θα διανύαμε ήταν αρκετή, η σημασία για μένα είχε διαδρομή, οπότε αποφεύγοντας την κίνηση της Αθήνας και την Εθνική Οδό, μέσα από τα Δερβενοχώρια βρεθήκαμε στο Σαρονικό κόλπο με κατεύθυνση προς την Κόρινθο. Όπως κάθε φορά που περνάω στην Πελοπόννησο, σταματήσαμε να χαζέψουμε τη διόρυγα της Κορίνθου και να δροσιστούμε με ένα καφέ. Η προγραμματισμένη μας όμως τάση διήρκησε πολύ λιγότερο, αφού το καφέ που βρίσκεται εκεί, δυστυχώς για το μέρος, έχει ίσως τις ακριβότερες τιμές που μπορεί να βρει κάποιος στην Ελλάδα. Φορέσαμε πάλι τον εξοπλισμό μας και αφήνοντας πίσω το πιο βαρετό κομμάτι της διαδρομής, περάσαμε τον Ισθμό για να ακολουθήσουμε το επαρχιακό δίκτυο προς την Αρκαδία. Η Αρκαδία είναι ένα αρκετά δημοφιλές μέρος για απόδραση το Σαββατοκύριακο. Ένα από τα αγαπημένα μου μέρη, αν όχι το αγαπημένο μου εκεί, είναι η Στεμνίτσα. Η Στεμνίτσα ήταν μάλιστα και το πρώτο μέρος που διανυκτέρευσε όταν ξεκίνησα πριν από περίπου 4 χρόνια να εξερευνώ την Ελλάδα με τη μηχανή και από τότε την ερωτεύτηκα. Υπάρχουν αρκετοί τρόποι για να φτάσει κανείς στη Στεμνίτσα. Εγώ, μην έχοντας χρονική πίεση, επέλεξα μία μάλλον όχι και τόσο συμβατική, αλλά σίγουρα ενδιαφέρουσα διαδρομή. Ξεκινώντας από τη μεγαλύτερη αμπελουργική ζώνη στη χώρα, την Εμαία, πήραμε το επαρχιακό δίκτυο που βγάζει στο Ρωσολίγυρτο, που βρίσκεται η λίμνη στην Φαλία. Από εκεί κινηθήκαμε νότια προς το Λεβίδι και το Μέναλο για να φτάσουμε μετά από περίπου 2 ώρες και κάτι στον προορισμό μας. Μετά από 1,5 ώρα οδήγησης φτάσαμε στη Βιτίνα, το πιο ζωντανό και τουριστικά ανεπτυγμένο κεφαλοχώρι του Μενάλου στο κέντρο της Πελοποννήσου. Η Βιτίνα λόγω θέσης αποτελεί το σταυροδρόμι για πρόσβαση στο χιονοδρομικό κέντρο, αλλά και όλα τα γνωστά ορεινά χωριά του Μενάλου και της Γορτινίας, όπως τα Λαγκάδια και η Δημητσάνα, που θα επισκεφτούμε αργότερα. Φυσικά, ερχόμενοι εδώ δεν θα περιοριστούμε μόνο στη Στεμνίτσα. Η περιοχή είναι γεμάτη από εξαιρετικής ομορφιάς μέρη, όπως η περιοχή της Ελάτης, το φαράκι του Λούσιου, η Δημητσάνα ή το απίστευτο μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου. Είναι πραγματικά ένα μέρος ευλογημένο από τη φύση, γεμάτο πράσινο και αντιθέσεις, και όλα αυτά μόλις μέσα σε λίγα τετραγωνικά χιλιόμετρα. Λίγο πριν τη Στεμνίτσα, στην καρδιά του Μέναλου, βρίσκεται ένας παραδοσιακός οικισμός, η Ελάτη Αρκαδίας. Η διαδρομή μέχρι τον οικισμό ακολουθεί τον Μιλάοντα ποταμό και από εκεί περνάει μέσα από ένα πυκνό ελατόδασος και φτάνει στη Στεμνίτσα. Θα μας πάρει λίγη ώρα αυτό. Στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής μας περάσαμε την Ελάτη και μπήκαμε στο ελατόδασος. Έχοντας περάσει ξανά από εδώ, γνώριζα τι θα συναντήσω. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν να ανοίξω τη ζελατίνα του κράνους για να μπουν οι μυρωδιές του δάσους και να απολαύσω το σκηνικό. Παλιά η Ελάτη λεγόταν και Καρεζενίκος, που σημαίνει χωριό μέσα στο δάσος. Νομίζω πως εύκολα καταλαβαίνει κανείς τους λόγους που το ονόμασαν έτσι.
20 λεπτά μέσα στο δάσος ήταν ικανά να μας χαλαρώσουν και να μας ξεκουράσουν από το ταξίδι μας. Σύντομα βρεθήκαμε στη Στεμνίτσα, η εικόνα της οποίας δικαιολογεί τον τίτλο της ως ένα από τα ομορφότερα χωριά της Αρκαδίας. Φτάσαμε λοιπόν στη Στεμνίτσα, ένα από τα πιο όμορφα και γραφικά χωριά της Αρκαδίας. Είναι περίπου 45 χιλιόμετρα από την Τρίπολη και είναι χτισμένη αμφιθεατρικά στις δυτικές πλαγιές του Μενάλου, περίπου σε υψόμετρο 1100 μέτρα. Η Στεμνίτσα μαζί με τη Δημητσάνα και τη Βιτίνα αποτελούν πραγματικά έναν πόλο έλξης. Και όσοι έρθουν εδώ θα βρουν σχεδόν τα πάντα. Θα βρουν από ξενώνες, θα βρουν να φάνε πάρα πολύ καλό φαγητό, παραδοσιακά φαγητά έχει εδώ πάρα πολύ ωραία. Θα δουν όμορφη αρχιτεκτονική. Δεν λείπει κάτι από αυτό το μέρος, είναι μάλιστα ένα από τα αγαπημένα μου. Η Στεμνίτσα είναι ένα ζωντανό ορεινό χωριό 200 περίπου μόνιμων κατοίκων που αποτελεί βάση διαμονής με όμορφους ξενώνες αλλά και στάση για μια βόλτα στα πέτρινα σοκάκια και την κεντρική πλατεία. Οι ντόπιοι θεωρούνται ειδικοί στην παρασκευή γλυκών με τα φημισμένα αμυγδαλωτά τους, αλλά και στην αργυροχρυσοχοΐα με πολλά εργαστήρια και μια σχολή. Σε όποιο καλντερίμι της Στεμνίτσας περπατήσετε θα βρείτε επιβλητικά πέτρινα πριγόσπιτα και ξενώνες, καμάρες, δέντρα αλλά και αυτή την ανεκτήμητη ηρεμία του ορεινού χωριού. Και αυτό είναι το ωραίο με τη Στεμνίτσα, ότι είναι ένα ζωντανό μέρος και όταν θέλεις έχει και την ηρεμία του. Και μερικούς παράξενους να κοιτάνε και να λένε αυτός που μιλάει. Αφού περπατήσαμε στο χωριό, το βράδυ καθίσαμε στην κεντρική πλατεία να δοκιμάσουμε τις ικανότητες των ντόπιων στη μαγειρική και όπως μπορείτε να δείτε δεν μας απογοήτευσαν. Λίγα χιλιόμετρα χαμηλότερα από τη Στεμνίτσα βρίσκεται το φαράγγι του Λούσιου, ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα του νομού Αρκαδίας. Φεύγοντας από τη Στεμνίτσα με κατεύθυνση προς Δημητσάνα, μετά τα τελευταία σπίτια του χωριού υπάρχει διασταύρωση με το δρόμο που κατεβαίνει προς το φαράγγι. Σε όλη τη διαδρομή, αν και έπρεπε να προσέχω πολύ στο δρόμο, κατάφερα σε αρκετά σημεία να κρατήσω την απίστευτη εικόνα της φύσης που απλωνόταν κυριολεκτικά στα πόδια μας. Οδηγήσαμε για περίπου 10 χιλιόμετρα στενού δρόμου με απότομες στροφές για να φτάσουμε στο τέλος, όπου θα συνεχίζαμε με τα πόδια το κατέβασμα στο φαράγγι. Οφείλω εδώ να προειδοποιήσω πως αν και είναι ένα βατό μονοπάτι, η κλίση του, ειδικότερα σε συνθήκες καύσωνα, θα δοκιμάσει για τα καλά τις αντοχές σας. Περπατήσαμε περίπου ένα τέταρτο στο μονοπάτι που έχει χαρακτή παράλληλα με το ποταμό. Ο ήχος από τα νερά του είναι το μοναδικό στοιχείο που δηλώνει την παρουσία του εκεί, αφού βρίσκεται αρκετά χαμηλότερα και κρύβεται από τα πυκνά δέντρα. Και όταν περάσαμε δίπλα από τους απότομους βράχους του φαραγγιού, εμφανίστηκε μπροστά μας αυτό που, αν δεν το δεις από κοντά, δύσκολα μπορείς να αντιληφθείς την εικόνα. Τον έχω δει μοναστήρια σκαλισμένα σε βράχο. Έχω δει χτισμένα σε βράχο, αλλά αυτό είναι κάτι άλλο.
τη μία στα αριστερά έχεις τον ποταμό να ακούγεται το ορμητικό νερό και απ' την άλλη στα δεξιά έχεις αυτό το μοναστήρι, την Ιερά Μονή. Η Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου είναι σίγουρο πως θα κόψει την ανάσα σε όποιον βρεθεί στο Φαράγγι. Χτισμένη πάνω σε μια κοιλότητα του βράχου ή καλύτερα σκαρφαλωμένη πάνω στο βράχο, χαρίζει μια υπερφυσική σχεδόν εμπειρία στον επισκέπτη. Κατασκευάστηκε περίπου τον 12ο αιώνα και είναι ένα από τα ομορφότερα μοναστήρια της Πελοποννήσου. Αυτό που σίγουρα ξεχωρίζει μόλις ανέβει στις σκάλες είναι οι τοιχογραφίες στα δωμάτια των επισκεπτών αλλά και μέσα στο ιερό της Μονής. Είναι ένα γραφικό μέρος με τους μοναχούς που μας περιποιήθηκαν με ένα καφέ και λίγο φαγητό να σε κερδίζουν με την απλότητα και τη γαλήνη τους. Και αυτά σε συνδυασμό με την εντυπωσιακή πενταόροφη κατασκευή πάνω στο βράχο σε μεταφέρουν κάπου αλλού. Μετά από αρκετή ώρα μέσα στη Μονή βρέθηκα για λίγα λεπτά στο μπαλκόνι να θαυμάζω τη μαγευτική θέα του Φαραγγιού του Λουσίου. Έχω επισκεφτεί διάφορες μονές στο παρελθόν, αλλά ομολογώ πως αν με ρωτούσε κάποιος ποια θα ξεχώριζα θα έλεγα σίγουρα αυτή. Και αν και όχι ιδιαίτερα θρησκευόμενος, κάπου εκεί ακούγοντας μόνο το τρεχούμενο νερό του ποταμού και δίπλα στις λαμαρίνες που σκεπάζουν τα κελιά των μοναχών, ίσως για πρώτη φορά μου μετέφερε την ουσιαστική διάσταση μιας μονής. Πάμε τώρα να περπατήσουμε λίγο στη Δημητσάνα, να πιούμε και ένα καφεδάκι και μετά μια βόλτα για ένα σύντομο ταξίδι στην ιστορία του μέρους. Στη Δημητσάνα έχω βρεθεί αρκετές φορές, τις περισσότερες περαστικός. Είναι μια ζωντανή, πανέμορφη κομμόπολη στο κέντρο της ορεινής Αρκαδίας με πλούσια ιστορική παράδοση. Αξίζει να περπατήσετε στα γραφικά σοκάκια της και να ανεβείτε σε κάποια από τα ψηλά σημεία της ώστε να απολαύσετε το όμορφο ορεινό τοπίο. Θα μου δώσεις δωράκι? Αλλά να στεγνώσει. Δεν έχεις στεγνώσει ακόμα, βεβαίως. Πόσο λένε το όνομά σου? Ναι. Παρότι είναι ένας ιστορικός οικισμός, σήμερα είναι περισσότερο γνωστή για τους ξενώνες, τις καφετέρειες και τις ταβέρνες, με πιο γνωστό σημείο βέβαια το ρολόι της. Αφού περπατήσαμε λίγο, αποφασίσαμε να επισκεφτούμε ένα μέρος σχεδόν στην είσοδο του οικισμού, όπου έχει κατασκευαστεί ένα θεματικό πάρκο, το μοναδικό στο είδος του στην Ελλάδα. Λίγο έξω λοιπόν από τη Δημητσάνα βρίσκεται το Υπαίθριο Μουσείο Υδροκίνησης. Πρόκειται για μια υπαίθρια έκθεση όπου παρουσιάζονται τρόποι εκμετάλλευσης του νερού που στα παλιά χρόνια οι ντόπιοι χρησιμοποιούσαν για τις καθημερινές τους ανάγκες αλλά και για να παράξουν τα τοπικά τους προϊόντα όπως ο αλευρόμυλος, ο μπαρουτόμυλος για την παραγωγή μπαρουτιού και το βυρσοδεψίο όπου επεξεργάζονταν τα δέρματα. Αφήσαμε λοιπόν πίσω μας τη Δημητσάνα για να αλλάξουμε νομό και να βρούμε αρκετά πιο βόρεια ένα μοναδικό δημιούργημα της φύσης. Φεύγουμε για το μεγαλύτερο δάσος στα Βαλκάνια, περίπου 5 εκατομμύρια δέντρα, μαζεμένα σε 40.000 στρέμματα. Δίπλα από την αρχαία Ολυμπία, στο νομό Ηλίας, βρίσκεται το δάσος Φωλόης, που είμαι σίγουρος πως μετά από αυτό που θα δείτε, θα θέλετε να πάτε κι εσείς.
Στο δρόμο μας προς την Ηλία, ο δρόμος περνάει μέσα από τα λαγκάδια. Παλιά τα αποκαλούσαν το κρεμαστό χωριό της Πελοποννήσου, αφού φαίνεται κρεμασμένο πάνω στην απότομη πλαγιά του Μενάλου. Είναι πραγματικά ένα πέτρινο στολίδι γεμάτο πλατάνια, καρυδιές, τρεχούμενα νερά και πέτρινα σπίτια από τους φημισμένους τεχνίτες της πέτρας της περιοχής. Αξίζει σίγουρα μία στάση και γιατί όχι μία ή και παραπάνω διανυκτερεύσεις. Άλλο να το βλέπεις σε φωτογραφίες και άλλο να το έχεις ζωντανό εδώ μπροστά σου. Το δάσος Φωλόης είναι ένα από τα σπανιότερα δριοδάση στην Ευρώπη. Το όνομά του το πήρε σύμφωνα με τη μυθολογία από τον Φόλο, τον βασιλιά των Κεντάβρων, και σχηματίστηκε στις απορροές των ποταμών Ερήμανθου και Ποινιού. Αν υπάρχει διαθέσιμος χρόνος για εξερεύνηση του δάσους, θα βρείτε πολλά μονοπάτια που το διασχίζουν. Στην είσοδο του δάσους υπάρχει το περιβαλλοντικό μουσείο Φωλόης, όπου εκεί μπορεί κάποιος να βρει αναλυτικές προτάσεις για τις ωραιότερες διαδρομές, όπως ο δρόμος προς το φαράγγι του Ερήμανθου, όπου θα συναντήσετε τοξωτές γέφυρες και νερόμυλους. Ο χρόνος που χρειάζεται για να διασχίσει κάποιος το δάσος με τα πόδια είναι κάτι παραπάνω από 2 ώρες. Και φτάνοντας στο τέλος του δρόμου, εκεί όπου οι βελανιδιές της Φωλόης δίνουν τη θέση τους στο ομώνυμο χωριό, η αλήθεια είναι πως δεν μπορούσα να σκεφτώ καλύτερο τέλος για μια διαδρομή που εύκολα μπορεί να αποτελέσει τη βόλτα του Σαββατοκύριακου.